Καλημέρα σας. Καταρχάς θα ήθελα να ευχαριστήσω την Επιστημονική και Οργανωτική Επιτροπή αυτού του ωραίου διημέρου για την τιμή που μου έκανε να με προσκαλέσει και φέτος. Είναι πολύ μεγάλη μου χαρά και τιμή. Το θέμα της διάλεξης, την οποία θα παρουσιάσει η κυρία Ελένη Καψάλη, πριν την παρουσιάσω την ίδια, ένα πολύ σύντομο σχόλιο σχετικά με το θέμα που είναι η οξεία μυελογενής λευκαιμία από τη μοριακή διαγνωστική στην εξατομικευμένη θεραπεία. Νομίζω είναι πάρα πολύ επίκαιρο το θέμα και πολύ εξαιρετική επιλογή, δεδομένου ότι τα τελευταία χρόνια έχει συντελεστεί μεγάλη πρόοδος σε δύο επίπεδα όσον αφορά αυτό το δύσκολο νόσημα. Πρώτον, υπάρχει μεγάλη πρόοδος σε αυτό που λένε στην έρευνα των genomic abnormalities και τα αρρωγενετικές και μοριακές. Νομίζω ότι είναι ορόσημο το γεγονός ότι στο τέλος της δεκαετίας του 2000, νομίζω στο 2008, έγινε η ανακάλυψη, έγινε το sequence, το whole genome των κυταρογεννητικών φυσιολογικών AML. Αυτό έδωσε πολλές δυνατότητες και στη διαγνωστική του νοσήματος, αλλά κυρίως στην μεταφραστική κλινική έρευνα, η οποία μόνο μία κουβέντα μπορεί να πει κανείς, ότι επί 50 χρόνια γυρίζαμε γύρω-γύρω από την κοιτοσύνη αραβινοσίδη και την ανθρακυκλίνη 7/3, 10/3. Εξέλιξη βέβαια στο κομμάτι αυτό υπήρχε η μεγαθεραπεία και αλλογενής μεταμόσχευση. Κάπου 50 χρόνια δουλεύαμε με αυτό και θα δουλέψουμε, αλλά κάπως διαφορετικά, σε συνδυασμό με πιο καινοτόμες θεραπείες. Ένα μόνο πρέπει να θυμηθούμε, ότι από το 2017 ο FDA και εν μέρη ο ΕΜΑ, η Ευρωπαϊκή Ρυθμιστική, οι ρυθμιστικοί παράγοντες της Ευρώπης όσον αφορά την κυκλοφορία νέων φαρμάκων, έχουν εγκρίνει 12 καινοτόμα φάρμακα από το 2017. Αρχίζουμε Venetoclax και πάμε μέχρι τους αναστολείς, τους menin inhibitors. Νομίζω ο τελευταίος, ή μάλλον ο πρώτος στο εμπόριο, εγκρίθηκε το Νοέμβριο του 2024. Είναι ένα φάρμακο λίγο δύσκολο, νομίζω λέγεται Revumenab. Υπάρχει πολύ μεγάλη πρόοδος, καταλαβαίνετε. Αυτά τα θέματα, αυτό το δύσκολο θέμα, το οποίο νομίζω ότι δεν μπορεί να καλυφθεί πλήρως στην μισή ώρα, θα γίνει από την κυρία Ελένη Καψάλη, η οποία είναι αναπληρώτρια καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο των Ιωαννίνων και διευθύντρια της αιματολογικής κλινικής. Ελένη. Καλημέρα. Πρέπει να κάνω μία εισαγωγή. Σας ευχαριστώ όλους που βρίσκετε εδώ. Είναι ιδιαίτερη τιμή για μένα να έχω τον καθηγητή κύριο Τσαταλά στο Προεδρείο και πηγή επιπλέον άγχους, διότι μου δόθηκε ένα θέμα το οποίο σίγουρα δεν μπορώ να το αναλύσω σε όλες τις λεπτομέρειες μέσα σε μισή ώρα. Και αποφάσισα λοιπόν ότι δεν θα κάνω αυτή την ομιλία και απλώς θα σας διηγηθώ μια ιστορία. Η οξεία μυελογενής λευκαιμία είναι το νόσημα το οποίο καταλαμβάνει περίπου το 80% των κλινών στην αιματολογική κλινική και είναι κάτι το οποίο το έχει αντιληφθεί και το νοσηλευτικό προσωπικό, γιατί από την πρωινή συνεδρία όλοι επικεντρωθήκατε στην οξεία λευκαιμία. Δεν είπε κανείς τίποτα για τα λεμφώματα, ούτε για το μυέλωμα, ούτε τίποτα άλλο. Είπατε για τους ασθενείς που έχουν οξεία λευκαιμία. Άρα και εσείς σηκώνετε το βάρος της μεγάλης νοσηλείας και της περιπλοκότητας αυτών των ασθενών. Έτσι λοιπόν, ο πρωταγωνιστής είναι αυτό το νόσημα και ήδη είπατε τι είναι. Είναι μια κακοήθεια αιματολογική που ξεκινά από το μυαλό των οστών, ο οποίος καταλαμβάνεται από παθολογικά κύτταρα, τα λέμε βλάστες, καρκινικά κύτταρα και ουσιαστικά μπορούμε να τα παρουσιάσουμε, να τα παρομοιάσουμε με ένα στρατό ο οποίος έρχεται, καταλαμβάνει και καταστρέφει τα πάντα. Άρα λοιπόν τίποτε πλέον δεν μπορεί να δημιουργηθεί και δεν έχουμε φυσιολογική αιμοποίηση. Και τι συμβαίνει αυτό το πράγμα, διότι στα αρχαίγωνα αιμοποιητικά κύτταρα συσσωρεύονται κυταρογεννητικές μοριακές βλάβες και αυτό μπορεί να συμβεί ξαφνικά και να έχουμε αυτό που λέμε την de novo λευκαιμία ή πάνω ήδη σε μια προϋπάρχουσα παθολογική κατάσταση όπως θα δούμε. Θεωρούμε ότι είναι ένα νόσημα μεγάλο, αλλά βλέπετε ότι στην καθημερινότητά μας δεν είναι όλοι οι άνθρωποι ηλικιωμένοι, υπάρχουν και νεότατοι άνθρωποι. Πώς έρχονται αυτοί οι ασθενείς? Έρχονται γιατί δεν δουλεύει ο μυαλός τους, άρα θα είναι κουρασμένοι, γιατί έχουν ανεμία, γιατί θα κάνουν λοιμώξεις, γιατί θα αιμορραγήσουν, γιατί θα έχουν
άλλα ευρήματα, σπανίως από το κεντρικό νευρικό, από εξομιαλική νόσο, κάνουν εξετάσεις, πολλά ή λίγα τα λευκά, έχουν ανεμία, διαταραχές της πήξης και έτσι τελικά θα κληθεί ο αιματολόγος που, όπως θα δείτε και το βράδυ, θα τον φωνάξουμε πολλές φορές στα ΤΕΠ αυτού του νοσοκομείου και θα μπει ο ασθενής στην κλινική. Έχετε αναρωτηθεί λοιπόν από πότε ως άνθρωποι πάσχουμε από λευχαιμία. Είχαν οξία λευχαιμία αρχαίοι Έλληνες, για παράδειγμα. Είχαν οι Ρωμαίοι, είχαν οι Βυζαντινοί. Δεν έχω να σας δώσω αυτή την απάντηση, αλλά θα σας πάω λίγο στο παρελθόν, γιατί χρειάστηκε να φτάσουμε κάπου περίπου στις αρχές του 19ου αιώνα για να αρχίσουμε να περιγράφουμε λίγο αυτό το νόσημα. Και τότε, όπως ξέρετε, οι άνθρωποι που ήταν γιατροί, και ήταν γιατροί για όλα, ήταν χειρουργοί κυρίως, και κάνανε τα πάντα, άρχισαν να περιγράφουν διάφορα ευρήματα και τα ευρήματα αυτά τα περιέγραφαν σε νεκροτομές. Οι άνθρωποι αρρωσταίνανε, είχαν πυρετό, δεν ξέρω τι τους κάνανε. Τους έβλεπαν οι γιατροί της εποχής και κάποιοι από αυτούς τους ανθρώπους άρχισαν να περιγράφουν τα πολλά λευκά του 1801. Βλέπετε ονόματα γιατρών. Το 1825 ο Βελπό παρουσίασε τη λευχαιμία με συμπτώματα. Στη συνέχεια ήρθε κάποιος άνθρωπος ο οποίος λέγεται Ντονέ το 1844 και άρχισε να τους λέει κάτι το οποίο το θεωρούσαν περίεργο. Πρέπει να χρησιμοποιούμε το μικροσκόπιο. Υπήρχαν και αντιδράσεις, αλλά αυτός επέμενε ότι πρέπει να χρησιμοποιήσουμε το μικροσκόπιο και εδώ κάτι βλέπουμε. Στη συνέχεια ο Μπένετ περιέγραψε την λευχαιμία και έκανε και δημοσίευση το 1845 τον Οκτώβριο. Το Νοέμβριο έρχεται ο Βίρχοφ, ο οποίος ήταν Γερμανός, και κάνει και αυτός μια δημοσίευση και λέει αυτό το νόσημα με πολλά λευκά κλπ. Ποιος το είπε πρώτος, ποιος το είπε δεύτερος, χάλασαν και τις καρδιές τους, υπήρξε μια αντίδραση. Τελικά το χρεώσαμε τη λευχαιμία, την είπε ο Μπένετ μάλλον πρώτος, και ακολούθησαν και άλλοι άνθρωποι. Παραδείγματος χάρη το 1869 άρχισαν να συνδέεται αυτό το νόσημα με το μυαλό των οστών, ότι μάλλον από εκεί κάτι προκύπτει. Εδώ λοιπόν σας έχω μία selfie του Βελπό και δίπλα υπάρχει η απεικόνιση της νεκροτομής, όπως την έκανε ο άνθρωπος, σε έναν ασθενή με λευχαιμία. Λοιπόν, αυτό δεν βγήκε φωτογραφία, κάποιος ζωγράφος τους έβαλε εκεί πέρα, δεν ξέρω πόση ώρα κάθισαν, για να απεικονιστεί και να το έχουμε αυτό σήμερα να το δούμε. Αλλάζουν οι εποχές. Ταυτόχρονα τι είχαν, άρχισαν να χρησιμοποιούν το μικροσκόπιο και τι άλλο. Είχαν το χέρι τους για να γράψουν και να ζωγραφίσουν και άρχισαν να φτιάχνουν και άντλαντες αιματολογίας και να περιγράφουν αυτά που εμείς σήμερα τα θεωρούμε δεδομένα. Εδώ λοιπόν ο Βίρχοφ είπε αυτό που έβλεπε και έβλεπε το αίμα να γίνεται άσπρο, όπως το βλέπετε σε αυτό το μπουκαλάκι, και έτσι ονόμασε λευχαιμία αυτό το νόσημα, το οποίο μάλλον μπορεί να περιέλαβε και σε ασθενείς με διάφορες λευχαιμίες και χρόνιες και οξείες. Ευτυχώς καθιερώθηκε η χρήση του μικροσκοπείου και έτσι το χρησιμοποιούμε και άρχισαμε να λέμε αυτά τα κύτταρα στο μυαλό των οστών, είναι λευχαιμία, είναι λευχαιμικά, τα βλέπαμε. Κάναμε κυταροχημία, τα βάφαμε δηλαδή και λέγαμε αυτή είναι οξεία μελογενής, η άλλη είναι λεμφοβλαστική και καθώς περνούσε ο καιρός, αυτές ήταν οι πρώτες κατατάξεις περίπου του 1970, μπήκε και η κυταρομετρία και ο καριότυπος και έτσι πορευόμασταν. Τι γίνεται λοιπόν σήμερα? Αυτή είναι καταγραφή από το MD Anderson που φάνηκε ότι αυτοί οι ασθενείς, τους οποίους πλέον τους αντιμετωπίζαμε και δεν ήταν μόνο στην νεκροτομία, άρχισαν να πηγαίνουν κάπως καλύτερα και να ζουν περισσότερο και σε δύο ηλικιακές ομάδες, και σε αυτούς που είναι κάτω από 60 και σε αυτούς που είναι των 60. Τι έγινε λοιπόν και βελτιώθηκε η επιβίωση αυτών των ασθενών? Άρχισαν να προστίθενται οι χημειοθεραπείες, 3 και 7, κλασική, υψηλές δόσεις κεταραβίνης, άλλες ανθρακυκλίνες. Καθιερώθηκε η μεταμόσχευση των αρχαίων αιμοποιητικών κυττάρων σαν μια σημαντική θεραπευτική προσέγγιση και βοηθήθηκε βέβαια η επιβίωση αυτών των ασθενών γιατί είχαν και καλύτερη υποστήριξη. Αντιβακτηριακά, αντιμικητιασικά, αντιαιματικά, αυξητικούς παράγοντες και καλύτερες μεταγγίσεις. Άρα λοιπόν σταματήσαμε να είμαστε στην εποχή κάποιος απλώς διάγνωση και θάνατος, αλλά διάγνωση και επιβίωση. Ταυτόχρονα αυτό που ήταν πολύ σημαντικό και μας οδηγεί στη σημερινή εποχή είναι οι νέες πληροφορίες που δόθηκαν για την παθοφυσιολογία. Άρα λοιπόν αρχίσαμε να μαθαίνουμε τι συμβαίνει σε μοριακό και κυταρογεννητικό επίπεδο, ποιες είναι οι μεταλλάξεις, οι πιο συχνές, οι σταθερές,
τι συμβαίνει σε επίπεδο μοριακής βλάβης, τι γίνεται στις περισσότερες λευκαιμίες που φαίνεται να έχουν τον φυσιολογικό καριότυπο, αλλά από κάτω υπάρχουν όλες αυτές οι πληροφορίες. Και φαίνεται λοιπόν ότι μέσα στο μυαλό των οστών, ο οποίος καθημερινά εργάζεται ακατάπευστα για να φτιάξει δισεκατομμύρια κύτταρα κάθε μέρα και να είμαστε μια χαρά στην υγεία μας, αρχίζουν και εμφανίζονται λευκαιμικά κύτταρα ή υπάρχουν ήδη καταστάσεις όπως είναι η κλονική αιμοποίηση που προειδεάζουν στην ανάπτυξη της λευκαιμίας. Έτσι λοιπόν ξέρουμε σήμερα ότι κάθε λευκαιμία τη συνοδεύουν σε ένα μεγάλο ποσοστό και συγκεκριμένες κυταρογεννητικές ή μοριακές βλάβες, οι οποίες υπάρχουν σε κάποιο ποσοστό μεγαλύτερο ή μικρότερο και συνδυάζονται και με συγκεκριμένη πρόγνωση. Άρα μπορούμε να ξέρουμε ότι στον ασθενή μας, αν έχουμε FLT3, μάλλον δεν είναι πολύ καλή η πρόγνωση και πρέπει να δώσουμε τη συγκεκριμένη θεραπεία όπως θα δούμε στην πορεία. Όλα αυτά οδήγησαν στις κατατάξεις που τις ξέρουμε εμείς οι αιματολόγοι, η Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας πρωτοστατούσε στις κατατάξεις. Έχουμε λίγο τα τελευταία χρόνια που έχουμε 2 κατατάξεις. Προσωπικά επιθυμώ να ενοποιηθούν και να μιλήσουμε όλοι πάλι μια κοινή γλώσσα, γιατί είναι πολλά τα θέματα και πρέπει λίγο να συνεννοηθούμε. Αλλά αυτές χρησιμοποιούμε σήμερα για να κατατάξουμε τις οξείες λευκαιμίες με βάση πλέον τις κυταρογεννητικές και μοριακές τους βλάβες. Αυτές είναι οι μικρές διαφορές που μπορεί να υπάρχουν, επικαιροποίηση καταστάσεων που θεωρούμε ότι είναι σημαντικές για να έχουμε τις 2 κατηγορίες, κυταρογεννητικές και σωματικές μεταλλάξεις. Κάπου οι κατατάξεις συμφωνούν και κάπου υπάρχουν διαφορές. Και φάνηκε λοιπόν ότι καθώς περνά ο χρόνος, ο τρόπος με τις οποίες αλλάζουμε την προγνωστική μας θεώρηση για αυτά τα νοσήματα, καθώς βελτιώνονται οι πληροφορίες, αλλάζει. Δηλαδή κάτι που παλιά το θεωρούσαμε ότι κακής πρόγνωσης, τώρα με τις θεραπευτικές μας παρεμβάσεις μπορεί να γίνει καλύτερες ή ενδιάμεσης πρόγνωσης. Τι ξέρουμε σήμερα με βάση το ALN για τις ομάδες κινδύνου, ότι υπάρχει μια ομάδα ασθενών που θεωρούμε ότι είναι ευνοϊκού κινδύνου και από εκεί και πέρα ενδιάμεσου και κακού κινδύνου, άρα θα τροποποιήσουμε τη θεραπευτική μας επιλογή με βάση αυτές τις πληροφορίες. Τουλάχιστον όταν θέλουμε να είμαστε επιθετικοί και να χρησιμοποιήσουμε χημειοθεραπεία εντατική. Το ίδιο συμβαίνει και με τα κριτήρια NCCN, κάποιες μικρές διαφορές. Ποιες είναι λοιπόν οι νέες θεραπείες οι οποίες άλλαξαν το τοπίο με βάση όλα αυτά τα οποία μάθαμε. Είναι αυτό το οποίο ήδη σας είπε ο καθηγητής, ότι από το 2017 μέχρι σήμερα προσθέθηκαν καινούριες θεραπείες. Venetoclax, Mitostavrine, Gilteritinib, Quizartinib, Enasidenib, Ivosidenib και όλα τα υπόλοιπα, τα οποία φαίνεται πλέον ότι αλλάζουν δραματικά τον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζουμε τις οξείες λευκαιμίες. Όταν ήμουν στα νιάτα μου, ήμουν ειδικευόμενη και με έστειλε ο καθηγητής να παρακολουθήσω, παραδείγματος χάρη το Πανευρωπαϊκό Συνέδριο, παρακολουθούσα από τότε την οξεία λευκαιμία και ο λόγος ήταν ότι βρίσκα να καθίσω. Ήταν λίγο άδεια η αίθουσα, οι ομιλίες ήταν οι ίδιες, οι περισσότεροι ήταν στο μυέλωμα. Πέρυσι που πήγα στο ΕΧΑ, προσπάθησα να παρακολουθήσω την οξεία λευκαιμία, δεν πρόλαβα να πάω σε όλες τις συνεδρίες και αυτό φαίνεται ότι υπάρχει πλέον μεγάλη αλλαγή στη θεραπευτική αντιμετώπιση και στις επιλογές τις οποίες έχουμε. Πώς λοιπόν το 2025 πρέπει να προσεγγίσουμε έναν ασθενή με την οξεία μυελογενή λευκαιμία? Καταρχάς πρέπει να κάνουμε σωστή διάγνωση και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ αυστηρό, πάρα πολύ μερικές φορές δύσκολο και κάτι το οποίο πρέπει να ακολουθήσουμε με ευλάβεια, διότι όταν θα ενημερώσουμε τον ασθενή μας πρέπει να είμαστε πάνω από 100% σίγουροι ότι έχει οξεία λευκαιμία. Δεν γίνεται να πούμε σε κάποιον άνθρωπο μάλλον έχεις οξεία λευκαιμία, αλλά θα το δω και αύριο το πρωί. Ή μάλλον, λάθος κάναμε, δεν έχεις οξεία λευκαιμία. Λοιπόν, η αιχμή του δώρατος του ανασωφενότυπου και της κετρομετρίας ζωής για μένα είναι οξεία λευκαιμία, γιατί είναι το εργαλείο που έχουμε μαζί με τη μορφολογία και το οποίο πρέπει να το έχουμε κάθε μέρα και το Μεγάλο Σάββατο, για παράδειγμα, όπως έγινε πέρυσι, για να ξέρουμε ότι αυτός ο ασθενής που έρχεται με αυτή την εικόνα και μπορεί να είναι και βαριά κλινικά, έχει οξεία λευκαιμία, γιατί πολλές φορές πρέπει να δράσουμε άμεσα. Έχουμε λοιπόν τα guidelines που μας λένε τι πρέπει να χρησιμοποιήσουμε και πώς πρέπει να το κάνουμε. Και τι πρέπει να κάνουμε τώρα? Έχουμε αυτή τη διάγνωση. Τι πρέπει να κάνουμε σε αυτόν τον ασθενή? Πάλι έχουμε οδηγίες. Δεν πάμε από το νου μας, ακολουθούμε τις οδηγίες.
Τι πρέπει να κάνουμε? Να πάρουμε ιστορικό, το ένα το άλλο και να ψάξουμε τώρα, εκτός από τον ανοσοφενότυπο, κυταρογεννητικές και μοριακές βλάβες. Και δίπλα σας έχω σημειώσει με το κίτρινο και ισχύει και τα παρακάτω για να δείτε πόσες μέρες θεωρούν ότι πρέπει να τις έχουμε αυτές τις πληροφορίες. Στην εβδομάδα. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Ποια είναι σημαντικά στοιχεία στη διάγνωση? Και θέλω λίγο εδώ να επιμείνω, γιατί είναι πράγματα τα οποία λόγω φόρτου εργασίας τα παραβλέπουμε. Δημογραφικά και ατομικό ιστορικό. Πώς έχει ζήσει αυτός ο άνθρωπος, τι δουλειά έκανε, το ιστορικό αιμορραγικής διάθεσης και οικογενειακό ιστορικό, γιατί ξέρουμε σήμερα και είναι μέσα στις κατατάξεις ότι υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι έχουν κάποια προδιάθεση. Συνοσυρότητες, γιατί θα αποφασίσουμε τι θεραπεία θα δώσουμε, την κατάσταση ικανότητας, τη γυριατρική εκτίμηση, η οποία είναι κάτι το οποίο κάπως πρέπει να το εντάξουμε, γιατί πολλοί ασθενείς είναι μεγαλύτεροι. Φυσικά πρέπει να σκεφτούμε, είναι ένας άνθρωπος που θα πάει για μεταμόσχευση και να κάνουμε την δειγματοληψία και να το βάλουμε στην άκρη, να δούμε αν θα το χρησιμοποιήσουμε αυτό το πράγμα. Κάποιοι άνθρωποι είναι νέοι, πρέπει να διαφυλάξουμε τη γονιμότητα και αν θέλουμε να πούμε ότι μελετάμε και θα δούμε και τι θα γίνει και στο μέλλον και υποστηρίζουμε την έρευνα, να κρατήσουμε και δείγματα. Έτσι λοιπόν θα μπορέσουμε να κατατάξουμε τον ασθενή μας και να είμαστε λεπτομερείς και ακριβείς για τον τύπο της οξείας λευχαιμίας τον οποίον έχει, οδηγούμενοι βέβαια από τις κατατάξεις τις σημερινές. Εδώ θέλω να σταθώ σε αυτόν τον όρο που για μας είναι κάτι μέσα στην καθημερινότητά μας, η ελάχιστη πολυπόμενη ή μετρήσιμη νόσος, η οποία είναι μία παράμετρο στην οξεία λιμφοβλαστική λευχαιμία σίγουρα είναι ένας σημαντικός παράγοντας και μας αλλάζει την κατεύθυνση της θεραπείας, αλλά φαίνεται πλέον ότι είναι και κάτι απαραίτητο και σημαντικό και στην οξεία μυελογενή λευχαιμία. Και πάλι εδώ έχουμε τρόπο να το μετρήσουμε. Και γιατί είναι σημαντικό αυτό το πράγμα? Διότι αν δώσουμε μια θεραπεία και δούμε ότι με τη θεραπεία αυτή σε συγκεκριμένο χρονικό διάστημα έχουμε ακόμη νόσο στον ασθενή, τα πράγματα μπορεί να αλλάξουν ως προς την θεραπευτική και την πρόγνωσή του. Τι σημαίνει τώρα? Ένας ασθενής μπορεί να είναι αρχικά ανθεκτικός οτιδήποτε του κάνουμε ή μπορεί να έχει μία πρώιμη ή μία απότερη υποτροπή. Δυστυχώς η υποτροπή υπάρχει στα αιματολογικά νοσήματα. Φαίνεται λοιπόν αυτοί οι οποίοι αρνητικοποιούν αυτή τη μέτρηση πρώιμα και στον αναμενόμενο χρόνο θα ζήσουν περισσότερο από τους υπόλοιπους που δεν το κάνουν, άρα είναι μια παράμετρος η οποία είναι σημαντική. Και έχουμε βέβαια και τα χρονικά διαστήματα στα οποία είναι η σωστή στιγμή με βάση τα φάρμακα και το θεραπευτικό μας πρωτόκολλο για να κάνουμε τη μέτρηση της ελάχιστης μετρήσιμης νόσου. Και αυτό ήδη σας το έχω πει. Ουσιαστικά χωρίζουμε τους ασθενείς μας με οξεία λευχαιμία σε δύο μεγάλες ομάδες. Σε αυτούς τους οποίους θεωρούμε ότι είναι οι κατάλληλοι που θα οδηγηθούν στη σημαντικότερη θεραπεία που είναι η αλλογενής μεταμόσχευση και αυτοί οι οποίοι δεν θα οδηγηθούν είτε γιατί είναι καλής πρόγνωσης είτε γιατί είναι ηλικιωμένοι. Αυτό είναι μια χοντρική κατάταξη την οποία θα πρέπει να κάνουμε εξ αρχής, χωρίς να σημαίνει ότι υπάρχουν στεγανά και αν έναν άνθρωπο που στην αρχή δεν το θεωρήσαμε κατάλληλο, δεν μπορεί να τροποποιηθούν τα δεδομένα και να πάει για μεταμόσχευση. Για χρόνια λοιπόν στην πρώτη ομάδα χρησιμοποιούσαμε αυτές τις κλασικές χημειοθεραπείες που ξέρουμε και αυτές δίνανε μια επιβίωση περίπου 40% στους νέους ασθενείς και λιγότερο από 10% για τους μεγαλύτερους ασθενείς. Αν βέβαια ζούμε στην Αμερική και δουλεύουμε στο MD Anderson, μπορούμε να είμαστε και πιο επιθετικοί και να δίνουμε αμέσως φλαγκάιτα με το καλημέρα. Τώρα, ποιες θεραπείες υπάρχουν σε εξέλιξη είτε σε μελέτες στη σημερινή εποχή, πιο στοχευμένες, είναι να είμαστε πιο επιθετικοί εξ αρχής. Φυσικά, όταν έχουμε την FLT3 μετάλλαξη, είναι πλέον standard of care να δώσουμε και τη μητοσταυρίνη. Αν έχουμε ασθενείς με καλής πρόγνωσης, κυταρογεννητικό προφίλ, να δώσουμε το Mylotarg ή να συνδυάσουμε το Venetoclax και άλλες στοχευμένες θεραπείες. Πράγματα τα οποία είναι ακόμη εκτός ένδειξης, μπορούμε να τα ζητήσουμε αν θεωρήσουμε ότι θα πρέπει να προχωρήσουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Βέβαια υπάρχει μια ομάδα ασθενών, αυτοί που έχουν μεταλλάξεις του TP53 ή μεταλλάξεις του MECOM ή αυτοί που έχουν δευτεροπαθή οξεία μυελογενή λευχαιμία, η οποία ξέρουμε εκ προημίου δεν θα πάνε καλά. Αν διαθέτουμε κλινικές μελέτες, ίσως είναι καλύτερα από εκεί. Αν έχουμε τα νέα φάρμακα και έχουμε τις μεταλλάξεις τους, όπως είναι αναστολής μενίνης, ενδεχομένως
να είναι καλύτερα να τα χρησιμοποιήσουμε. Έτσι, εδώ πέρα σας έχω κάποια σχήματα από τις οδηγίες για το τι μπορούμε να δώσουμε, είτε να δώσουμε την κλασική χημειοθεραπεία, όταν δεν ξέρουμε το FLT3, φυσικά να δώσουμε τη μυτοσταυρίνη, να δώσουμε το gemcitabine ζοκαμάισιν όταν έχουμε την καλής πρόγνωσης, ή να δώσουμε το CPX-351 σε αυτούς τους ασθενείς που έχουν τις αλλοιώσεις που σχετίζονται με την μυελοδυσπλαστία, και το κάνουμε στην καθημερινότητά μας. Και αυτός ο πίνακας από το τελευταίο ΑΣ πάλι εν περιλήψη μας λέει αυτά τα πράγματα, ότι η νέα διάγνωση θα πρέπει να οδηγηθεί στη σκέψη ο ασθενής πού θα τον βάλουμε στην ομάδα που θα μεταμοσχευθεί ή όχι, και με βάση το κυττερογενετικό του προφίλ να προχωρήσουμε στην επιλογή της θεραπείας. Λοιπόν, αν πάμε τώρα στην άλλη ομάδα και έχουμε έναν ηλικιωμένο ασθενή, έναν ασθενή ο οποίος έχει τόσα προβλήματα υγείας που θεωρούμε ότι δεν είναι κατάλληλος να αντέξει αυτή την έντονη χημειοθεραπεία, και φαίνεται από καταγραφές ότι οι μεγαλύτεροι ασθενείς, αν τους δώσουμε χημειοθεραπεία εντατική, μπορεί να χάσουμε μέχρι το 44% των ασθενών αυτών μέσα στις πρώτες 4 εβδομάδες. Δηλαδή, θα χάσουμε τους μισούς προσπαθώντας να τους θεραπεύσουμε. Βέβαια, στο σημείο σε αυτό να σας πω ότι παλιότερα υπήρξε μια μελέτη από τη Σουηδία που είχε υποστηρίξει την εντατική χημειοθεραπεία στους μεγαλύτερους ασθενείς, αλλά η πάροδος του χρόνου και η εισαγωγή όλων αυτών των νέων θεραπευτικών επιλογών μάλλον μας οδηγεί στο να μην είμαστε πια τόσο επιθετικοί και να χρησιμοποιούμε τόσο γενικά όπλα όταν υπάρχουν οι στόχοι. Άρα λοιπόν σε αυτή την ομάδα των ασθενών τι θα πρέπει να κάνουμε? Ξέρουμε λίγο μεγαλύτερο ότι παλιότερα κάνουμε λίγο υποστήριξη, λίγο χαμηλή δόση κυταραβίνης, μετά μπήκανε και οι υπομυθιολιωτικοί παράγοντες, και φυσικά το 2020 υπήρχε ένα ορόσημο κατά τη γνώμη μου, γιατί ο συνδυασμός ασαζιτιδίνης και βενέτοκλαξ έδωσε μια ελπίδα και φάνηκε ότι τα πράγματα μπορούν να πάνε καλύτερα, και θεωρείται σήμερα ότι είναι το standard of care για τους μεγαλύτερους ασθενείς, αλλά σίγουρα υπάρχει μεγάλο περιθώριο βελτίωσης. Έτσι λοιπόν, για τους μη επιλέξιμους ασθενείς μπορούμε να δώσουμε την ασαζιτιδίνη ή το ντεσίταμπιν και το βενέτοκλαξ, ή να το συνδυάσουμε με τη χαμηλή δόση αρασιτίνης. Όταν όμως έχουμε το γεννητικό προφίλ αυτών των ασθενών και έχει το IDH1 για παράδειγμα, μπορεί να δώσουμε τον συγκεκριμένο αναστολέα, και φυσικά σε ανθρώπους πολύ ηλικιωμένους και πολύ εύθραυστους να πάμε μόνο με την υποστηρικτική φροντίδα. Αλλά σίγουρα και εδώ πλέον μπορούμε να εξατομικεύσουμε τα πράγματα. Πάμε λοιπόν σε αυτή την κατηγορία και θέλουμε να ξέρουμε λίγο το προγνωστικό προφίλ αυτών των ασθενών. Ξέρουμε ότι κατατάσσουμε τους ασθενείς, όπως σας είπα ήδη, σε 3 ομάδες: καλού κινδύνου, ενδιάμεσου και κακού κινδύνου. Αλλά αυτό είχε γίνει με βάση ασθενείς οι οποίοι θα παίρνουν την εντατική χημειοθεραπεία. Άρα αυτά που κάνουμε σε αυτή την ομάδα μάλλον δεν είναι εφαρμόσιμα και στην ομάδα των ηλικιωμένων ασθενών που δεν θα δώσουμε εντατική χημειοθεραπεία, και αυτό έγινε αντιληπτό από την επιστημονική κοινότητα. Γι' αυτό και μέσα στο 2024 προτάθηκε ότι αυτούς τους ανθρώπους θα πρέπει να εξετάσουμε άλλες μοριακές βλάβες και να τους κατατάσσουμε ανάλογα και να ξέρουμε ποια είναι η πρόγνωσή τους. Αυτοί που έχουν μεταλλάξεις του P53 είναι η χειρότερη ομάδα. Απογοητευόμαστε όταν το βλέπουμε, γιατί ξέρουμε ότι δεν θα πάνε καλά ό,τι και να κάνουμε, και μάλλον είναι επιλέξιμοι για κλινικές μελέτες. Αλλά από τους υπόλοιπους ξέρουμε ότι αυτοί οι οποίοι θα έχουν, παραδείγματος χάρη, μεταλλάξεις του NPM1 είναι μια ομάδα η οποία μπορεί να πάει πολύ καλά με συγκεκριμένες θεραπευτικές παρεμβάσεις. Έτσι λοιπόν, αν χρησιμοποιήσουμε αυτό το μοντέλο, το προγνωστικό, ή κάποιο άλλο στο οποίο βάζει και την ανταπόκριση στην πρώτη θεραπεία και χρησιμοποιείται στη Mayo Clinic, μπορούμε να έχουμε πάλι 3 ομάδες, χαμηλού, ενδιάμεσου και υψηλού κινδύνου, και αναλόγως με το μοριακό προφίλ να αλλάξουμε τα φάρμακά μας. Έτσι λοιπόν, σε αυτό το σχήμα βλέπουμε ποια είναι η αντιμετώπιση των μεγάλων ανθρώπων που έχουν οξεία μυελογενή λευκαιμία, και οι μεγάλοι ασθενείς είναι η καθημερινότητά μας, για να είμαστε ειλικρινείς. Πρέπει να τους προσεγγίσουμε με τον ίδιο τρόπο και την ίδια λεπτομέρεια που θα κάνουμε και τους νεότερους, και στη συνέχεια να δούμε τις μεταλλάξεις και να συνδυάσουμε τις θεραπείες. Φαίνεται ότι το μέλλον
θα είναι αυτό στο οποίο εκτός από την ασαζιτιδίνη και το βενέτοκλας θα προσθεθούν ως τριπλέτες πλέον και τα καινούργια μόρια, τα περισσότερα είναι σε κλινικές μελέτες ή θα περάσουμε σε θεραπείες που θα είναι όλες από το στόμα. Οπότε καταλαβαίνετε, αυτό θα αλλάξει πάρα πολύ και την νοσηλεία και το βάρος το νοσηλευτικό, αλλά και τον τρόπο που χειριζόμαστε αυτούς τους ασθενείς. Ασθενείς που έχουν μεταλλάξει στο FLT3, ξέρουμε στην υποτροπή ότι μπορεί να πάρουν τον γκιλτερίτινιπ, αλλά φαίνεται ότι το μέλλον θα συνδυαστεί, παραδείγματος χάρη τον γκιλτερίτινιπ με το βενέτοκλαξ και ίσως να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα. Και οι αναστολής μενίνης φαίνεται ότι θα βοηθήσουν ίσως συγκεκριμένο μοριακό προφίλ, αυτούς που έχουν μεταλλάξεις NPM1, και ασθενείς οι οποίοι ίσως έχουν ανθεκτική νόσο. Καινούρια φάρμακα, καινούργιες ανεπιθύμητες ενέργειες, άρα πρέπει να εξοικειωθούμε με αυτές, όπως είναι το σύνδρομο διαφοροποίησης. Τι γίνεται τώρα με τη θεραπεία συντήρηση? Υπάρχει στοχευμένη θεραπεία? Μπορούμε να δώσουμε θεραπεία συντήρηση σε ασθενείς που δεν είναι επιλέξιμοι για μεταμόσχευση, όπως παραδείγματος χάρη ασαζιτιδίνη από το στόμα, και ίσως να μπουν και αναστολής του FLT3. Το ίδιο συμβαίνει και σε ασθενείς οι οποίοι μεταμοσχεύονται και οι οποίοι ανάλογα με το προφίλ που θα έχουν μπορούν να πάρουν θεραπεία συντήρησης, στοχευμένη με βάση το μοριακό τους προφίλ. Η υποτροπή είναι το σημείο στο οποίο όλοι βρισκόμαστε σε δύσκολη θέση, διότι εκεί που είχαμε μια ελπίδα και λέμε ότι θα πάρεις αυτό, θα γίνεις καλά κλπ. Τι θα πούμε στην υποτροπή? Πρέπει να συνεχίσουμε και να αφαιρθούμε με τα όπλα που μας δίνει η επιστήμη να αντιμετωπίσουμε τον ασθενή μας. Υπάρχει υποτροπή, γιατί ό,τι και να δώσουμε υπάρχουν ελευχαιμικά κύτταρα τα οποία μπορεί πάλι να εμφανιστούν, και εδώ είναι το ζήτημα. Και τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε πάλι τα ίδια από την αρχή. Δηλαδή, τον ασθενή που έχει οξύ λευχαιμία, πάλι θα ψάξουμε να δούμε αν τώρα έχει ακριβώς την ίδια λευχαιμία, αν έχει αλλάξει το μοριακό προφίλ του και αν τώρα έχει αναδυθεί κάποιος στόχος στον οποίο μπορούμε εμείς να χορηγήσουμε φάρμακα. Αν έχουμε κλινική μελέτη, καλό είναι να δούμε αν είναι επιλέξιμος, και αν είναι πάλι να θέσουμε το ερώτημα: είναι επιλέξιμος τώρα για αλλογενή μεταμόσχευση, είναι υποτροπή μετά τη μεταμόσχευση, και ανάλογα να κάνουμε τα δέοντα. Αυτές είναι θεραπείες οι οποίες κάποιες είναι στοχευμένες, κάποιες είναι οι παλιές θεραπείες που δίνουμε και δίνουμε τοξική θεραπεία προκειμένου να εξαλείψουμε την νόσο. Τελειώνοντας, θέλω να πω ότι υπάρχει η ανοσοθεραπεία στην έρευνα στην οξύ αμυαλογενή λευκαιμία. Προς το παρόν έχουμε μόνο το Mylotar εναντίον του CD33, αλλά σίγουρα υπάρχει έρευνα, γιατί ο σκοπός είναι να βελτιωθεί η απάντηση στη χημειοθεραπεία, να μετατρέψουμε τη θετική MRD σε αρνητική, αν είναι δυνατόν, όπως κάνουμε στην οξύ λεμφοβλαστική, να οδηγήσουμε στην αλλογενή μεταμόσχευση, να βοηθήσουμε αυτούς που έχουν ανθεκτικές υποτροπιάζουσες λευκαιμίες. Ποιος είναι ο στόχος? Αυτό είναι η πρόκληση. Δεν είναι τόσο εύκολο να βρούμε τον στόχο στην οξύ αμυαλογενή λευκαιμία. Ίσως είναι το λευκαιμικό κύτταρο. Θα το δούμε. Και αυτό είναι το παρόν. Το μέλλον είναι εδώ που εστιάζει σωστά η κυρία Χατζημιχαήλ, γιατί έρχεται η τεχνητή νοημοσύνη, η οποία θα είναι, πιστεύω, ένα εργαλείο που θα μας δίνει πολύ γρήγορα το μοριακό και κυταρογεννητικό προφίλ του ασθενούς μας, άρα αυτοί οι χρόνοι θα μειωθούν και θα μπορούμε πιο στοχευμένα να χρησιμοποιήσουμε τα φάρμακα που έχουμε και τα φάρμακα που θα έρθουν. Άρα να βελτιώσουμε την κατάσταση. Σαν συμπέρασμα θέλω να πω ότι σήμερα την οξύ αμυαλογενή την αντιμετώπιση την βασίζουμε στα κυταρογεννητικά και μοριακά χαρακτηριστικά. Πρέπει να έχουμε εργαστήρια εξειδικευμένα. Πρέπει να κάνουμε εξετάσεις σε όλους τους ασθενείς, να έχουμε γρήγορα τα αποτελέσματα. Τα φάρμακα τροποποιούν την πρόγνωση, δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι θεωρούνταν ότι είχαν κακή πρόγνωση, αν έχουν ένα φάρμακο το οποίο στοχεύει μια μοριακή βράβη, μπορεί να έχουν καλή πρόγνωση. Ο συνδυασμός των στοχευμένων θεραπείων είναι το μέλλον και ενδεχομένως για τους μεγαλύτερους ανθρώπους και να είναι και από το στόγμα. Παραμένει η αλλογενής μεταμόσχευση σημαντική. Και η τεχνητή νοημοσύνη θα αλλάξει τον τρόπο που σκεφτόμαστε και τον τρόπο που δουλεύουμε. Πρέπει να συνεχίσουμε να εκπαιδευόμαστε, να διαβάσουμε και να ελπίζουμε για το καλύτερο αποτέλεσμα για τους ασθενείς μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, Ελένη. Δυστυχώς ο διαθέσιμος χρόνος είναι τόσο περιορισμένος που ένα τέτοιο θέμα θα μόνο έτσι μπορεί να
για όλα τα ορόσημα, εν πάση περιπτώσει, την εξέλιξη. Εκείνο που πολύ σωστά επισήμανες είναι ότι τουλάχιστον στους νεότερους ασθενείς που είναι επιλέξιμοι για μεταμόσχευση, ο πυρήνας της θεραπείας παραμένει το 7/3 και προστίθεται η στοχευμένη, η εξατομικευμένη θεραπεία ανάλογα με τα μοριακά ευρήματα. Επίσης, πολύ σωστά επισήμανες ότι η MRD guided treatment είναι πολύ μεγάλη με τα διαθέσιμα εργαστηριακά μέσα τα σημερινά χρήσιμη. Και βέβαια εκείνο που πολύ συχνά μας ρωτούν οι συγγενείς των αρρώστων και οι ασθενείς οι ίδιοι είναι λόγω της δημοσιότητας που έχει πάρει αυτή η θεραπεία των CAR T-cells. Αν στην AML έχει καμιά θέση, νομίζω ότι δεν αναφέρθηκε, δεν έχει εκεί, είναι πολύ φτωχά τα αποτελέσματα. Μήπως υπάρχει καμιά ερώτηση? Ναι, κυρία Χατζημιχαήλ. Ελένη, μας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Στην αρχή, έτσι όπως είπες, ότι θα απομακρυνθείς από το θέμα και θα πεις μια ιστορία. Τρόμαξα. Αλλά τελικά είπες ακριβώς το θέμα έτσι όπως τουλάχιστον εγώ το είχα ονειρευτεί και το είχα φανταστεί και σε ευχαριστώ πάρα πολύ που όχι μόνο μας έκανες ένα πραγματικά πάρα πολύ ωραίο ταξίδι και μας είπες την ιστορία της οξείας μυελογενούς, αλλά φάνηκε μέσα από την ομιλία σου πόσο διαφορετικό είναι αυτό το θέμα να το λέει κάποιος που αντιμετωπίζει αυτούς τους αρρώστους. Πόσο δύσκολο είναι στην καθημερινότητα να έχεις ένα τέτοιον άρρωστο από το κομμάτι της ενημέρωσης, όπως πολύ ωραία είπες, πόσο σημαντικό είναι να έχεις τα σωστά εργαλεία και πόσο σημαντικό είναι να έχεις βέβαια και διαθέσιμα τα καινούργια φάρμακα. Και ήθελα απλά κλείνοντας να πω ότι είναι πολύ σημαντικές οι κλινικές μελέτες όπως επισήμανες και όντως έχουμε καινούργια φάρμακα που θέλουμε να δοκιμάσουμε και θέλω και προσωπικά να σε ευχαριστήσω και για τη στήριξη που μας παρέχεις για να αναπτύξουμε τις κλινικές μελέτες στην κλινική και πολύ σύντομα θα έχουμε και μια κλινική μελέτη με έναν αναστολέα της μενίνης, τον Bliximmenib, για τους ασθενείς που θα είναι ηλικιωμένοι, θα το πάρουν σε συνδυασμό με Azaven και θα συγκριθεί βέβαια με τη μονοθεραπεία με Azaven και νομίζω ότι πραγματικά μόνο έτσι μπορούμε και εμείς σαν γιατροί και να προσφέρουμε νεότερες θεραπείες στους ασθενείς μας αλλά και να συμβάλλουμε στο να βελτιωθούν οι καμπύλες που πολύ ωραία μας έδειξες ακόμα περισσότερο. Και πάλι σε ευχαριστώ πάρα πολύ και για την ομιλία αλλά και για τη στήριξη κυρίως στην ανάπτυξη νέων φαρμάκων. Ελευθερία, το Revumenib είναι αυτό που είπες τώρα στη μελέτη ή είναι διαφορετικός? Γιατί έχει εγκριθεί αυτό στην Ελλάδα από τον αίμα. Το Revumenib έχει εγκριθεί relapsed refractory AML FDA. Εσείς άλλο Bliximmenib εμείς θα δοκιμάσουμε. Εσείς άλλον μένει inhibitor. Okay. Άλλο σχόλιο? Αν όχι, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ.